Χαίρετε. Λοιπόν, week 3. Δεν θέλω να πω πολλά. Έχω γυρίσει εγώ προπόνηση, οπότε θα δείτε ωραία πραγματάκια. Αυτό θα πω μόνο. Πήγε πάρα πολύ καλά. Ελπίζω ότι θα συνεχίσουμε έτσι και στο week 4. Κάθισμα πάγκο έχω κάνει μόνο σήμερα που βγάζω αυτό. Δεν έχω κάνει ακόμα το deadlift, οπότε το deadlift μένει να το δούμε αύριο. Γενικά πάντως έχει πάει πάρα πολύ καλά. Θα κάνω λίγο και ένα commentary όπως στο προηγούμενο βίντεο στα back-offs από πάνω. Αλλά γενικά θεωρώ ότι είμαστε σε μια πάρα πολύ καλή φάση στο κομμάτι της προετοιμασίας και της προπόνησης και χαίρομαι γι' αυτό. Είναι λίγο αρκετά δύσκολη εβδομάδα αυτή γιατί δίνω μάθημα 25 με 26 του μήνα. Βασικά 26 του μήνα δίνω μάθημα, 25 με 26 έχω ρεπό. Οπότε πρέπει λίγο να στρώσω και αυτό κάπως. Αλλά οκ, το έχουμε, θα το δούμε. Τώρα είναι 23 του μήνα. We good, θέλω να πιστεύω. Αυτά βασικά. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε στην πορεία του βίντεο. Λοιπόν, είναι 3,5 ώρα το πρωί αυτή τη στιγμή. Έχω γυρίσει από τη δουλειά, μην με κρίνετε που είμαι ξύπνιος, σχόλασα 2,5 ώρα και έφτασα στο σπίτι κατά τις 3, έφαγα κάτι και τώρα σε λίγο θα πάω για ύπνο. Πάρα πολύ καλά έχει πάει το day 1 και αυτό βασικά δεν έχω να πω πάρα πολλά, ήθελα απλά να δώσω έτσι και ένα λίγο insight στο πώς είναι η καθημερινότητά μου μέσα στο prep, γιατί δεν το έχω κάνει αυτό πάρα πολύ, είναι αλήθεια, στα προηγούμενα βίντεο. Είμαστε αυτή τη στιγμή, ουσιαστικά
3 weeks out, 2,5 εβδομάδες, κάτι τέτοιο, 17-18 μέρες. Και ναι, αυτό, έχει πάει πάρα πολύ καλά. Ελπίζω ότι θα συνεχίσει έτσι, θα είναι και αύριο πάρα πολύ καλά. Αύριο έχω το βαρύτερο deadlift της προετοιμασίας, το οποίο δεν θα είναι ιδιαίτερα βαρύ σαν νούμερο, δυστυχώς. Θα είναι ένα 2,17,5 εκτός οπρόπτου, γιατί απλά το deadlift δεν έχει πάει όπως θα ήθελα να έχει πάει. Βέβαια και σε προηγούμενη προετοιμασία έχω δει ότι το deadlift δεν έχει πάει καλά, δεν έχω κάνει δηλαδή τα νούμερα που θα ήθελα να κάνω πριν τελειώσω την προετοιμασία, και στον αγώνα μπόρεσα και έκανα πολύ μεγαλύτερα νούμερα, οπότε δεν φοβάμαι ιδιαίτερα για το τι θα συμβεί. Θεωρώ δηλαδή ότι πάλι και στον αγώνα θα πάω, θα κάνω ένα 200, μετά θα βάλω κάτι σε 2,20 και θεωρητικά θα λήξουμε με ένα 2,30, 2,40. Το ιδανικό θα ήταν να πιάσω ένα 2,35, 2,40 για μένα, για να μπορέσω να πετύχω και τα νούμερα που θέλω. Θα ήθελα να είναι πιο ψηλά το deadlift, δυστυχώς δεν μας έκανε τη χάρη, οπότε it is what it is. Και από εκεί και πέρα αυτό. Ναι, τα λέμε σε μερικές ώρες για μένα, τώρα για εσάς, για deadlift. Χαίρετε. Λοιπόν, το Week 3 πήγε βασικά πάρα πολύ καλά. Δεν έχω πάρα πολλά να πω, είναι η αλήθεια. Είμαι πολύ ευχαριστημένος με πώς έχει εξελιχθεί. Μένει το Week 4, το οποίο για μένα θα γίνει, έτσι που γράφω αυτό το part, είναι η Κυριακή, έχουν περάσει αρκετές μέρες από τα κλιπάκια τα προηγούμενα. Το οποίο για μένα ξεκινάει την Τρίτη. Τώρα έχουμε πλέον, είναι 4 η ώρα το πρωί, 29 του μήνα, γιατί δούλευα μέχρι τις 2.30 και τώρα έφαγα και θα πάω για ύπνο. Ναι, έχει πάει πάρα πολύ καλά, προχωράμε. Στο Week 4 δεν θα έχει πιο βαρύ deadlift από το 2.20 που έκανα. Θα έχει κάτι εκεί στα 2.10-2.15 ως ένα RP8 πάλι, γιατί ξεκινάμε ένα πιο νωρίς taper για το deadlift. Αλλά κατά τα άλλα αυτά, δηλαδή θεωρώ ότι είμαι σε μια πολύ καλή φάση. Θεωρώ ότι θα βγει και ένα πολύ ωραίο κάθισμα και πάγκος στο Week 4 που έχω RP9 και RP9,5. Ωστόσο δεν λέω νούμερα γιατί δεν θέλω να πω κάτι. Αυτά βασικά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Ήθελα να κάνω ένα closing. Τα λέμε σε μερικές μέρες. Γεια σας.
next week για μένα. Αυτά. See you.